Οι περιπέτειες ενός μολυβιού. Μια φορά κι έναν καιρό ζούσε ένα αγοράκι που του άρεσε πολύ να σχεδιάζει. Αν κάτι του ήρχονταν στο μυαλό, τότε αμέσως το σχεδίαζε στο χαρτί. Μία μέρα, ενώ σχεδίαζε, νίσταξε πολύ και ξέχασε πάνω στο τραπέζι το μολύβι του. Ύστερα από λίγο ένα ποντίκι σκαρφάλωσε στο τραπέζι και είδε το μολύβι που ήταν εκεί. Άφησέ με σε παρακαλώ, οικέτευε το μολύβι. Τι σου χρειάζομαι εσένα. Εγώ είμαι από ξύλο, δεν μπορείς να με φας. Θα σε μάσησω, απάντησε το ποντίκι. Αν δεν μασώ κάτι, τότε τα δόντια μου θα μεγαλώσουν πολύ ασχήμα. Και λέγοντας αυτά έδωσε μία δυνατή δαγκωματιά στο μολύβι. Ωχ, φώναξε το μολύβι. Επέτρεψέ μου μονάχα για τελευταία φορά να σχεδιάσω ακόμη κάτι και ύστερα κάνε με ό,τι θέλεις. Το ποντίκι συμφώνησε. Ας γίνει το θέλημά σου. Σχέδιασε. Όμως μετά, επάνω σου θα ακονίσω τα δόντια μου. Το μολύβι αναστέναξε βαθιά και σχεδίασε στον τοίχο έναν κύκλο. Πω, ποτηρή, αναφώνησε με ενδιαφέρον το ποντίκι. Μπορεί, απάντησε το μολύβι και σχεδίασε ακόμη μερικούς μικρότερους κύκλους. Βέβαια, αυτό είναι τερί και αυτές εκεί μέσα οι τρύπες του, συμπλήρωσε το ποντίκι. Μπορεί να είναι τρύπες, συμφώνησε το μολύβι και σχεδίασε ακόμη ένα μεγαλύτερο κύκλο. Αυτό είναι μήλο, κραυγάσε χαρούμενο το ποντίκι. Ξέρω. Και αυτά είναι ψάρια, φώναξε το ποντίκι γλυφώντας το στόμα του. Άντε, τελείωνε γρήγορα, τα δόντια μου επιθυμούν ένα καλό μεζεδάκι. Περίμενε ακόμη λίγο, είπε το μολύβι. Και όταν άρχισε να σχεδιάζει αυτούς τους κόμμους. Το ποντίκι φώναξε φοβισμένο, μα αυτή είναι γάτα, μη σχεδιάζεις άλλο. Όμως το μολύβι σχεδίασε και τα μεγάλα μουστάκια. Πω, αυτός είναι ένας πραγματικός γάτος. Κραυγασέ με φόβο το ποντίκι. Βοήθεια! Κρύφτηκε γρήγορα στην τρύπα του. Και από εκείνη τη στιγμή δεν τόλμησε να βγάλει από εκεί τη μούρη. Το πρωί ο Μιχαλάκης εξεπλάγει όταν είδε το μολύβι τόσο μικρό. Όμως μόλις βγήκε από το δωμάτιο, ήρθε ξανά η όρεξη στο μολύβι να σχεδιάσει. Χωρίς καθυστέρηση σχεδίασε έναν πετεινό. Όμως ξέχασε να τον χρωματίσει. Ο πετεινός, έτσι όπως ήταν, ξεκίνησε για περίπατο. Γιατί κάνει περίπατο αυτός, έτσι ξεφτοριασμένος, είπε απορριμμένο το σκυλάκι. Μελαγχόλησε ο φουκαράς ο πετεινός. Μη στενοχωριέσαι, τον παρήγορησε το σκυλάκι. Πηγαίνει στα χρώματα, αυτά θα σε βοηθήσουν. Αχ, χρώματα, βοηθήστε με. Εντάξει, μη
μη στενοχωριέσαι, του απάντησε η κόκκινο σκουφίτσα και με επιδέξιες κινήσεις άρχισε να βάφει το λοφείο του. Ο Γαλανάκης στα φτερά της ουράς του. Ο Πρασίνακης στις φτεροδιές του. Ενώ η κιτρινούλα το στήθος του πετινού. Τέλος. Εκφώνηση κειμένου από τα ρομπότ του. Τέλος. Εκφώνηση κειμένου από τα ρομπότ του. Αρχαίοι υπολογιστές και ηλεκτρονικές παιχνιδομηχανές. Συλλεκτικά και σπάνια. Game & Watch, handhelds. Περιφερειακά, κασέτες, χειριστήρια και άλλα συλλεκτικά αντικείμενα από την αυγή της τεχνολογικής εποχής.